Όχι δα. Τι ζητάς στην αγορά ολομόναχη εσύ, Εγώ είμαι μεγάλη και ξέρω πώς να προσέχω τον εαυτό μου. Έτσι λέει η θεία Ντέτε τουλάχιστον. Μπρίτζετ, είδες τη Χάιντι? Ήταν εδώ πριν από λίγο, όμως πολύ ανεξάρτητο κορίτσι, έτσι. Δεν θα το έλεγες αυτό αν είχες να την προσέχεις. Ξόδεψα μια περιουσία για να την αναθρέψω. 5 χρόνια τώρα ζω στα ζητιάνα εξαιτίας της. Καινούριο καπέλο, σημαίνει κάτι? Ναι, μου πρόσφεραν μια δουλειά στη Φραγκφούρτη. Στη Φραγκφούρτη, Σίγουρα θα της αρέσει πολύ εκεί της Χάιντι. Της Χάιντι? Δεν θα πάρω αυτόν τον μπελά μαζί μου. Έχω κανονίσει άλλα για αυτή. Έλα πίσω! Θεία Ντέτε! Το καπέλο μου! Χάιντι! Σπίτι! Αμέσως! Ο παππούς μου. Ναι, και κάτσε ήσυχα. Θα χάσουμε το τρένο αν δεν βιαστούμε. Και ζει πάνω στα βουνά. Στο είπα ήδη. Με κατσίκες. Ναι. Υπέροχα! Σε ευχαριστώ, θεία. Έλα. Πώς είναι ο παππούς μου? Είναι... έχω πολύ καιρό να τον δω. Ναι, αλλά το ξέρει ότι πάμε. Έτσι? Όχι ακριβώς. Θα είναι έκπληξη. Ναι, ακριβώς. Θα του κάνουμε μια ευχάριστη έκπληξη. Είναι υπέροχα. Πιο μικρό από όσο το θυμάμαι και πιο βρώμικο. Τέρκ, έλα πίσω. Ντέτε. Μπάρμπε, πόσο χαίρομαι που σε βλέπω. Έγινε σωστή κυρία. Η Χάιντι είναι αυτή. Μα ήταν μωρό όταν έφυγες και δες την τώρα. Μοιάζει περισσότερο στον πατέρα της από όσο στην αδερφή σου, δεν νομίζεις? Ήταν ωραίος άντρας. Η καημενούλα έχασε τους γονείς της τόσο μικρούλα. Ναι, καλά. Με συγχωρείς τώρα, έχουμε πολύ δρόμο να κάνουμε. Την πηγαίνει στον παππού της? Γιατί όχι, δεν θα χαραμίσω τη ζωή μου μαζί της. Σειρά του γέρου είναι τώρα να τη φροντίσει. Δεν ξέρεις καθόλου πώς είναι τώρα. Δυσάρεστος όπως πάντα φαντάζομαι. Ναι. Δεν κατεβαίνει ποτέ στο βουνό. Θα σε πιάσω. Και αν πάει κάποιος εκεί, τον κυνηγάει. Δεν μιλάει σε κανέναν. Δεν μπορείς να αφήσεις το παιδί με ένα τέτοιον άνθρωπο. Αυτό δεν σε αφορά. Το καπέλο μου. Χάιντι, έλα πίσω. Χάιντι, γρήγορα. Χάρηκα που σε ξαναείδα, Ντέτε. Περίμενε με.
Χάιντι. Είναι το αγαπημένο καπέλο της θείας Δέτε. Και τη Τέρκ μάλλον. Είμαι η Χάιντι. Κι εγώ Πέτερ. Γαργαλιέμαι. Κατσίκες είναι. Άντε δρόμο. Συγγνώμη, πρέπει να φύγω. Έχω δουλειά. Πού τις πηγαίνεις? Στη Στάνη, εκεί πάνω. Κι εγώ εκεί πηγαίνω. Πάω να μείνω με τον παππού μου. Με τον γέρο. Ναι. Υπάρχει πρόβλημα? Όλοι εδώ γύρω τον φοβούνται λίγο. Τον φοβούνται? Εκτός από μένα βέβαια. Προσέχω την κατσίκα του. Είναι καλός άμα το γνωρίσεις. Απλώς δεν του αρέσει να μιλά πολύ. Δεν μου φαίνεται πολύ κακό αυτό. Πρέπει να ξεκινήσουμε. Ελάτε, πάμε. Ελάτε. Έλα, Τέρκ. Τέρκ. Χαζή κατσίκα. Το καπέλο μου. Το μισώ αυτό το βουνό. Πού ήσουν, Πέτερ? Σε περιμένω ώρες. Άργησες να έρθεις. Τι θέλει εδώ η μικρή? Γεια σου. Θα πρέπει να είσαι ο παππούς μου. Γεια! Καλημέρα. Τι ζητάς εδώ? Βρήκα δουλειά στη Φραγκφούρτη. Δεν μπορώ να πάρω και τη μικρή όμως. Αρκετά τη φρόντισα. Σειρά σου τώρα. Σειρά μου. Δεν τη θέλω εδώ. Πάρ' τη μαζί σου. Δεν την θες? Είναι αίμα σου όμως. Δεν μπορώ να την αναθρέψω. Κοίτα την. Είναι ίδια με τον πατέρα της. Δεν θέλω να την κοιτάξω. Δηλαδή θα ήθελες να δεις το παιδί του γιού σου σε ορφανοτροφείο? Είναι παιδί και της αδελφής σου. Ναι, και έκανα το καθήκον μου. Κάνε κι εσύ το δικό σου τώρα. Αντίο, Χάιντι. Γεια σου, θεία Ντέτε. Πρέπει να πάω στο λιβάδι. Τα ξαναλέμε, Χάιντι. Ίσως. Δεν θα σου γίνω μπελάς, παππού. Αυτό για σένα. Σε ευχαριστώ, παππού. Το καλύτερο γάλα που ήπια ποτέ μου. Κατσικίσιο. Θα σου κάνει πολύ καλό. Γιατί δεν τρως? Δεν πεινάω τόσο πολύ, παππού. Είναι το καλύτερο τυρί στο βουνό. Δεν θα κοιμηθείς εκεί? Και πού θα κοιμηθώ? Εκεί πάνω. Έλα. Πάρε αυτό. Όμορφα που είναι.
Παππού, πάω να φέρω κι άλλα ξύλα. Πρόσεχε. Όχι, κοίτα τι έγινε τώρα. Έχισε το γάλα όλου του πρωινού. Συγγνώμη. Καθάρισε το. Τώρα. Μάλιστα, παππού. Ξαναμάζεψα τα ξύλα, παππού. Έφτιαξα και μια στίβα στην κουζίνα. Να βοηθήσω στο άρμεγμα? Όχι, να μου λείπει η βοήθειά σου. Πώς να σε λένε εσένα? Τι λένε μικρό κύκνο. Πολύ ωραίο όνομα. Για κατσίκα. Γεια! Γεια! Δεν ήμουν σίγουρος πως θα σε βρω εδώ. Παππού, αν δεν χρειάζεσαι βοήθεια, να πάω με τον Πέτερ. Δεν έχω αντίρρηση. Έλα, ας παραβγούμε μέχρι την κορυφή. Είναι το πιο όμορφο μέρος στον κόσμο. Και πού να ακούσεις κι αυτό. Πέτερ! Μπορώ να το κάνω κι εγώ. Αμέ! Πέτερ! Το δικό σου όνομα έπρεπε να φωνάζεις, χαζί. Χάιντι! Να και ο αετός μου. Ο αετός σου? Όποτε τον βλέπω, νομίζω πως ήρθε για να με δει. Κοίτα. Το έπιασε. Πρέπει να πεινάει. Αν και δεν είναι ο μόνος. Έλα, θέλω να σου γνωρίσω και κάποιον άλλον. Ώστε αυτή είναι η Χάιντι. Σε ευχαριστώ, καλέ μου. Δεν ξέρω τι θα έκανα. Ακόμα και τα πιο απλά είναι δύσκολα για μένα από τότε που έχασα την όρασή μου. Μακάρι να μπορούσα να βοηθήσω κι εγώ τον παππού μου. Όμως ό,τι και να κάνω το κάνω λάθος. Μη βιάζεσαι, καλή μου. Οι γέροι όπως εγώ και ο παππούς σου έχουν παραξενιές. Οι αλλαγές δεν μας αρέσουν. Χρειάζεται χρόνο μέχρι να συνηθίσει την παρουσία σου. Ελπίζω όχι πολύ. Βέβαια. Θα το φροντίσει η μαγεία του βουνού αυτό. Η μαγεία? Ω, ναι. Υπάρχει κάτι μαγικό στο βουνό που κάνει τα πάντα να γίνονται όπως τα θέλουμε. Και πώς γίνεται αυτό? Θα πρέπει να το θες με όλη σου την καρδιά. Μα ναι, το θέλω! Ωραία. Λοιπόν, όποτε θέλεις κάποιον να μιλήσεις, έλα να με βρεις. Χαίρομαι να ακούω νεανικές φωνές. Και βέβαια θα έρθω. Θα μπορείς και να μου διαβάζεις. Μου δίνει χαρά. Λυπάμαι. Δεν ξέρω να διαβάζω. Δεν πειράζει, καλή μου. Να έρχεσαι να με βλέπεις. Και μόνον ο ήχος της φωνής σου αρκεί για να χαρεί μια γιαγιά σαν και εμένα. Φυσικά και θα έρχομαι. Ας πηγαίνω τώρα. Δεν θέλω να ξαναθυμώσω τον παππού μου. Πρέπει να είναι ο μικρός κύκνος. Σαν να έχει πρόβλημα. Αχ, όχι πάλι. Όχι.
πρόσεχε. Για έλα εδώ. Πέτερ, πρόσεχε. Μη σε νοιάζει, το κάνω συχνά αυτό. Έλα εδώ, χαζή κατσικούλα. Αν τη μαλώνεις δεν γίνεται τίποτα. Κοίτα. Μικρέ κύκνε, με ζενάκι. Κάνεις φιλίες πολύ εύκολα. Με τα ζώα είναι εύκολο. Με τους παππούδες όμως είναι δύσκολο. Παππού, σου έφερε ένα δώρο. Μακριά από το τυρί μου. Εγώ... Τι κοιτάς? Πολύ αλάτι. Έβαλα πολύ αλάτι. Κάιντι, έλα κάτω να φας. Ευχαριστώ, δεν πεινάω. Επιμένω. Δεν θέλω να κάνω κι άλλες ζημιές. Έλα κάτω, αμέσως. Ω, παππού. Γεια. Είχε δίκιο η γιαγιά. Υπάρχει μαγεία στο βουνό. Κάιντι, για έλα εδώ. Κοίτα. Χιόνι! Ένα έλκυθρο. Εσύ το έφτιαξες? Ναι. Πολύ παλιά. Είναι δικό σου τώρα. Δικό μου? Μπορώ να πάω να το δείξω στον Πέτερ και τη γιαγιά του το απόγευμα. Τους είπα ότι θα πάω σήμερα. Όχι όμως με αυτά τα ρούχα. Έλα, πάμε μέσα να βρούμε τα πιο κατάλληλα. Να πας κατευθείαν στο σπίτι του Πέτερ. Δεν θέλω να χαθείς στο χιόνι. Να, πάρε και αυτό. Και να μην τρέχεις, Να μην τρέχεις, πρόσεχε! Εντάξει.
Σε ευχαριστώ, καλή μου. Απορώ πως κατάφερες και ήρθες με τόσο κακό καιρό. Εγώ πάντως χαίρομαι. Από τον παππού είναι αυτό. Είναι το καλύτερο τυρί στο βουνό. Ο άνεμος δυναμώνει. Καλύτερα να μείνεις εδώ απόψε. Ναι, καλή μου. Δεν πρέπει να βγεις έξω με τέτοια καταιγίδα. Μα θα με περιμένει ο παππούς μου. Το υποσχέθηκα. Καλά, τότε θα έρθω μαζί σου. Έχω βγει με τις κατσίκες και με χειρότερο καιρό. Αν είσαι σίγουρος. Όλα θα πάνε καλά με τον Πέτερ. Είναι μακριά ακόμα. Είμαστε στα μισά του δρόμου. Στα δέντρα! Γρήγορα! Γρήγορα! Τι? Α! Βοήθεια! Χάιντι! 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 Παππού! Είσαι ασφαλής τώρα. Χάιντι! Ναι. Ήρθα για την αγγελία. Χαίρομαι πολύ, κυρία μου. Παρακαλώ, καθίστε. Ανησυχώ για την κόρη μου, που δεν έχει καθόλου φίλες. Μα φυσικά, κύριε Σέσεμαν. Σας καταλαβαίνω. Η ανιψιά μου θα είναι η τέλεια παρέα για την κορούλα σας. Ναι, βέβαια. Η Κλάρα είναι ευαίσθητο παιδί. Θέλω να της βρω ένα ευγενικό παιδί που να μπορεί να την κάνει να γελά, να γίνει φίλη της. Το παιδί μου νιώθει τη ζωή του πολύ βαρετή και ανούσια. Όπως σας είπα, κύριε, σας καταλαβαίνω. Η αγγελία έλεγε για κάποια αμοιβή. Για πόσα χρήματα μιλάμε? Κράτα τα μάτια σου κλειστά. Έλα. Και άνοιξέ τα. Ω, είναι τόσο γλυκιά. Είναι υπέροχη. Είναι δική σου. Κατά δική μου. Ναι, παιδί μου. Όμως πρέπει να μάθεις να τη φροντίζεις σωστά. Θα μάθω. Στο υπόσχομαι. Μένει ακόμα ένα. Να της βρούμε όνομα. Έχει τόσο απαλό τρίχωμα. Λέω να τη φωνάζω με τα ξένα. Σ' αρέσει, Νομίζω πως πεινάει. Φέρε και το μικρό κύκνο να της δείξει πως να τρώει. Σταμάτα. Τι ζητάς εδώ? Μη σε νοιάζει, δεν θα μείνω. Θέλω τη μικρή. Πού είναι? Η θέση της είναι εδώ πλέον. Τι? Αυτό είναι γελίο. Εσύ ούτε που την ήθελες. Τα έχω κανονίσει όλα. Θα πάει για συντροφιά σε ένα πλουσιοκόριτσο στη Φραγκφούρτη. Είναι μεγάλη ευκαιρία για τη μικρή. Και εσύ τι θα βγάλεις από αυτό? Τίποτα.
Το μόνο που με νοιάζει είναι το μέλλον της, που δεν θα είναι καλό αν μείνει εδώ μαζί σου. Ούτε και στους γονείς της έφτιαξες ένα καλό μέλλον, έτσι δεν είναι? Δεν έφταιγα εγώ. Άλλα λένε στο χωριό. Δεν με νοιάζει τι λένε. Εσύ έφτιαξες το σπίτι. Δεν φταίω για τη χιονοστιβάδα. Τους πήρε το βουνό. Αυτό λέω κι εγώ. Η Χάιντι δεν είναι ασφαλής εδώ. Μπορείς να την προστατέψεις από το βουνό. Οι Σέσεμαν θα της δώσουν όσα εσύ δεν μπορείς. Μπορεί και να μάθει γράμματα εκεί. Αρκετά. Θα μαζέψω τα πράγματά της όσο θα την αποχαιρετάς. Δεν μπορώ να της πω αντίο. Πάρ' τη και φύγε. Διαντέτε! Πού είναι ο παππούς μου? Τι τρέχει? Τίποτα. Θα έρθεις μαζί μου στην πόλη. Έλα. Μα δεν θέλω να πάω στην πόλη. Παππού! Παππού! Ο παππούς σου συμφωνεί. Είναι για το καλό σου. Θα μένεις σε ένα μεγάλο σπίτι και θα έχεις μια φίλη. Θα παίζετε συνέχεια. Μα έχω φίλους! Τον Πέτερ, τη γιαγιά του και... Ένα βοσκό και μια γριά. Η κόρη του Σέσεμαν είναι κυρία. Θα σε μάθει καλούς τρόπους. Έλα λοιπόν. Μα ο παππούς δεν τον αποχαιρέτησα. Δεν είχε χρόνο για αποχαιρετισμούς. Δεν είχε. Επιβίβαση για Φραγκφούρτη! Χάιντι! Χάιντι! Άνοιξε το παράθυρο! Το ήξερα ότι θα με αποχαιρετούσαν. Παππού! Πέτερ! Χάιντι, πάρε αυτό! Πάρ' το! Για να μας θυμάσαι! Δεν θα σας ξεχάσω ποτέ. Τι αηδίες! Χάιντι! Θα τα ξαναπούμε! Θα τα ξαναπούμε! Παππού! Πέτερ! Να μου προσέχετε τη μεταξένια. Να είσαι ήσυχη! Γεια σου! Γεια σου, Πέτερ! Γεια σου, Χάιντι! Αντίο! Καλημέρα, κυρία. Τι θα θέλατε? Με περιμένει δεσποινής Ρότενμάιρ. Έχω το παιδί. Μάλιστα, κυρία. Σταμάτα και ίσια το κορμί σου. Χαμογέλα. Είναι το παιδί που υποσχέθηκα στον κύριο Σέσεμαν. Θα είναι μια θαυμάσια συντροφιά για την... κόρη του. Την Κλάρα. Ωραίο όνομα. Εγώ είμαι η Χάιντι. Χάιντι. Ανόητο όνομα. Είναι πολύ μικρή. Ποια βιβλία έχεις διαβάσει? Κανένα. Δεν ξέρω να διαβάζω ακόμα. Η Διαντέτε είπε ότι θα μάθω εδώ. Δεν ξέρει να διαβάζει? Δεν τα είχαμε πει έτσι? Να την πάρετε. Ο κύριος Σέσεμαν μου ζήτησε να του βρω ένα απλό κορίτσι και η Χάιντι είναι η κατάλληλη. Είναι χωριατοκόριτσο. Τι κοινό μπορεί να έχει αυτή με την Κλάρα? Δικό σας πρόβλημα. Ο κύριος Σέσεμαν με πλήρωσε να του βρω ένα παιδί και το βρήκα. Καλημέρα. Σεμπάστιαν! Τινέτ! Πήγαινε τα πράγματά της στο δωμάτιο και βρες της κάτι σωστό να φορέσει.
Μάλιστα, Δεσποινής. Σεμπάστιαν, βάλ την στο σαλόνι μέχρι το δείπνο. Συγγνώμη, δεν σε είχα δει. Εγώ είμαι η Χάιντι. Είσαι η νέα μου φίλη. Δεν έχω φίλους. Είμαι ολομόναχη. Η καρέκλα σου. Δεν είναι απέσια. Όχι, μια χαρά είναι. Εσύ δεν είσαι καθυλωμένη σε αυτήν. Τη μισώ. Μ' αρέσει το βιβλίο σου. Μπορείς να μου το διαβάσεις αν θέλεις. Όχι, δεν μπορώ. Δεν ξέρω να διαβάζω. Επομένως δεν θα είσαι και πολύ καλή για φίλη μου, Το δείπνο είναι έτοιμο, Δεσποινής Κλάρα. Έλα. Υποθέτω ότι ξέρεις να σπρώχνεις. Δεν σου έμαθε κανένας πώς να τρως σωστά? Όχι, Δεσποινής. Μόνη μου το έμαθα. Αυτό είναι προφανές. Σε αυτό το σπίτι δεν κόβουμε ποτέ το φαγητό μας με το πυρούνι. Το κόβουμε με το μαχαίρι σε μικρές μπουκές. Έτσι. Βλέπεις? Λάθος μαχαίρι. Αυτό το παιδί δεν έχει καθόλου τρόπους. Είναι ακατάλληλη για σύντροφο της Κλάρας. Συγγνώμη, Δεσποινής Ροτερμάγερ. Και δεν μιλάμε με το στόμα γεμάτο ποτέ. Ειδικά όταν τρώμε ψάρι. Συγγνώμη, Δεσποινής. Γιατί δεν μιλάμε με γεμάτο το στόμα όταν τρώμε ψάρι, Κλάρα? Επειδή μπορεί να μας κολλήσει κανένα κόκαλο στο λαιμό μας. Ακριβώς. Ακριβώς. Ω Θεέ μου. Σταμάτα, παιδί μου. Είστε καλά, Δεσποινής Ροτερμάγερ? Ναι, είμαι μια χαρά. Ψαροκόκαλο ήταν? Όχι, ήτανε απλώς... Μου έρχεται λιποθυμία, νομίζω. Μήπως θέλετε να καλέσω τον δόκτορα Ρεμπού? Δεν το κρίνω απαραίτητο, Σεμπάστιαν. Αν και νομίζω ότι πρέπει να ξαπλώσω. Αυτό το κορίτσι θα με πεθάνει. Πρέπει να φύγει. Ελπίζω να σας άρεσε το δείπνο, Δεσποινίδες μου. Ήταν πολύ καλό. Σε ευχαριστούμε. Και εμένα μου άρεσε πολύ. Μου άρεσε πολύ. Χάιντι, ακόμα δεν ντύθηκες. Γρήγορα. Σε περιμένει η Κλάρα. Ήρθες λοιπόν. Πού ήσουν? Από πού μπορώ να δω στην άκρη της πόλης? Και πού να ξέρω εγώ. Εγώ δεν πάω ποτέ στην πόλη. Ποιο είναι το πιο ψηλό κτίριο? Το καμπαναριό, υποθέτω. Αυτό με το χρυσαφί τρούλο. Σε ευχαριστώ, Κλάρα.
Χάιντι! Χάιντι! Πώς βρεθήκατε εσείς εδώ, Είχατε νέα της Χάιντι? Η γιαγιά με ρώτησε πάλι. Συγγνώμη που σας κάλεσα, γιατρέ. Ήθελα απλώς να εξετάσετε την νέα φίλη της Κλάρας. Δεν θέλουμε να την κολλήσει καμιά ασθένεια του βουνού. Όμως το παλιοκόριτσο εξαφανίστηκε. Είναι δύσκολο να βρει κανείς χαρούμενο προσωπικό στις μέρες μας, γιατρέ. Συγγνώμη. Φέρθηκες άσχημα. Πολύ άσχημα, μάλιστα. Λυπάμαι, δεν το ήθελα. Εννοώ πως έφυγες από το σπίτι χωρίς άδεια. Να τριγυρνάς χωρίς να το πεις σε κανέναν. Τι έχεις να πεις? Με κοροϊδεύεις, κορίτσι μου? Όχι, Δεσποινής Ροτερμάγερ. Πώς τολμάς? Μα δεν το έκανα εγώ. Αυτά το έκανα. Γάτες! Σεμπάστιαν! Διώξε αμέσως αυτά τα απέσια πλάσματα! Κάθισε κάτω! Όλα ήταν ήρεμα μέχρι που ήρθες εσύ στο σπίτι μας, νεαρή μου Δεσποινής. Τώρα είναι όλα άνω κάτω. Νερό, παιδί μου. Καταλάβατε τι εννοώ? Ζητώ συγγνώμη, Δεσποινής. Θα τα πω όλα στον κύριο Σέσεμαν, αλλά μέχρι τότε θα μείνεις στο δωμάτιό σου. Για πόσο? Μέχρι να της επιτρέψω εγώ να βγει. Έγινα σαφής? Μάλιστα, Δεσποινής Ροτερμάγερ. Η Δεσποινής Ροτερμάγερ είχε πονοκέφαλο και πήγε να κοιμηθεί λίγο. Έλα μαζί μου. Όλα ήταν ήρεμα στο σπίτι μας μέχρι που ήρθες εσύ, Δεσποινής. Πού είχες πάει το πρωί?
Στην εκκλησία. Ανέβηκα ως πάνω στο καμπαναριό, αλλά δεν μπόρεσα να δω το βουνό μου. Είμαστε μακριά από την Ελβετία. Από εκεί δεν είσαι? Βρήκα τα γατάκια τουλάχιστον. Χαίρομαι που σ' αρέσουν. Α, το καημένο. Χάιντι, κάνε κάτι. Α. Α, δεν πρόκειται. Τι συμβαίνει? Η παλιοκαρέκλα. Ούτε ένα γατάκι δεν μπορώ να πιάσω. Δεν αντέχω να είμαι καθυλωμένη σε αυτήν. Μα γιατί είσαι έτσι? Ο γιατρός Ρεμπού είπε ότι έχω εύθραυστη υγεία, σαν τη μητέρα μου. Πέθανε όταν ήμουν μωρό. Και η δική μου. Έχω ακόμα τον μπαμπά μου. Τον αγαπώ πολύ. Όταν είναι εδώ. Μου γράφει υπέροχα γράμματα, αλλά θα προτιμούσα να ήμουν μαζί του σε περιπέτειες παρά με τη δεσποινίδα Ρότενμάιερ. Μπορούμε να ζήσουμε περιπέτειες. Α, πού με πας, Χάιντι? Σε ευχαριστώ. Είναι τόσο... Νιώθω τόσο... Είναι απίστευτο. Δεν σου αρέσει? Αχ, δεν συγκρίνεται με το βουνό μου. Δεν έχει χλόι, κατσίκες. Άκου, καμιά φορά κάνουμε έτσι. Κλάρα! Φωνάζετε έτσι στο διπλανό σας? Υποτίθεται ότι υπάρχει ηχό. Είσαι εντάξει? Πώς άφησες την Κλάρα να βγει μόνη της με αυτό το απολύτιστο παιδί? Επιτρέψτε μου, παρακαλώ. Είμαι καλά, δεσποινής Ρότενμάιερ. Πήγαινε και μάζεψε τα πράγματά σου. Δεν σε θέλω εδώ μέσα ούτε για ένα λεπτό. Όχι. Όσο για τη δική σου συμπεριφορά, Κλάρα, θα τα πούμε αργότερα. Πήγαινε την στο σαλόνι. Είπα όχι. Βαρέθηκα να με κρατάτε σαν εχμάλωτη εδώ μέσα. Βαρέθηκα να κανονίσετε τη ζωή μου. Μα είναι για το καλό σου. Για την ευκολία σας είναι. Κλάρα, πώς το λες αυτό? Όλα ήταν ανιαρά μέχρι που ήρθε η Χάιντι. Αυτό το παιδί είναι απειλή για την υγεία σου. Καλύτερα να φύγει αμέσως. Η Χάιντι θα μείνει. Αλλιώς θα πω στον πατέρα μου πόσο με στεναχωρείτε. Ξέρετε πόσο ευαίσθητη είμαι. Το παραμικρό μπορεί να μου κάνει κακό.
Ετοιμαζόμουν να έρθω να σε αποχαιρετήσω. Πάω στο σπίτι μου. Α, όχι, θα μείνεις. Μη σε νοιάζει, Ροτενμάιερ. Την κανόνισα. Θα περάσουμε τόσο καλά μαζί. Θα πηγαίνουμε βόλτες και... Χάιντι, τι τρέχει? Θέλω να φύγω, Κλάρα. Πρέπει να γυρίσω πίσω στα βουνά. Κι εγώ τι θα γίνω? Μη μ' αφήσεις. Θα μου λείψεις τρομερά. Μα μου λείπει ο παππούς μου και ο Πέτερ και όλα. Πήγαινε τότε. Όλοι όσοι αγαπάω με αφήνουν. Γιατί να διαφέρεις εσύ? Κλάρα, δεν ήθελα να σε πληγώσω. Συγγνώμη. Εγώ φταίω. Είναι που ήμουν τόσο μόνη μέχρι που ήρθες. Δεν μπορείς να μείνεις λίγο ακόμα? Μέχρι τον επόμενο μήνα που θα έρθει ο μπαμπάς. Τότε θα μπορώ να το αντέξω. Το βρήκα. Θα σε μάθω να διαβάζεις και να γράφεις. Και έτσι όταν γυρίσω θα μπορέσω να διαβάζω στη γιαγιά του Πέτερ. Θα της αρέσει. Θα μείνω. Ωραία λοιπόν. Πες μου τώρα για τους φίλους σου στο βουνό. Είναι ο Πέτερ, η γιαγιά του, ο παππούς σου. Και η μεταξένια με τον Ντέρκ. Ο Ντέρκ είναι άτακτος τράγος. Θα σου αρέσει. Η μεταξένια είναι δικιά μου. Μου τη χάρισε ο παππούς μου, ξέρεις. Μα πάνω στις σκάλες βάφτισα τα γατάκια. Το ένα κοκκινούλι και το άλλο μπλε. Κόκκινο και μπλε. Σεμπάστιαν, τι γυρεύεις τέτοια ώρα εδώ? Συγγνώμη, Δεσποινής, έκλεινα το παράθυρο. Το πόμολο πρέπει μάλλον να αλλάχτεί. Αλλιώς θα μπουν κλέφτες. Θα το θεωρούσα απίθανο κάτι τέτοιο, κυρία. Τι συμβαίνει? Το φάντασμα. Χαζό κορίτσι. Χαρά στο φάντασμα. Όπως σας είπα, ήταν ανοιχτό το παράθυρο, κυρία. Όπως και να έχει, θέλω να ελέγξεις το σπίτι σε κάθε γωνία. Θα μπορούσε να μπει πολύ εύκολα μέσα ένας κλέφτης και να μας βρουν όλους δολοφονημένους. Η Κλάρα! Εσείς είστε. Άκουσα μια κραυγή. Ήτανε η χαζή η Τινέτ. Νόμιζε πως είδε φάντασμα. Φάντασμα. Μα δεν υπάρχουνε φαντάσματα. Να ένα! Πίσω σας! Κλάρα. Παράξενο. Δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο. Στάσου. Τώρα κατάλαβα τι είναι. Είναι χαμόγελο. Μπαμπά. Εσύ θα είσαι η Χάιντι. Εσύ φταίς για όλα αυτά τα χαμόγελα. Έμαθα ότι πήγες στην Κλάρα στην πόλη και έφερες ζώα γεμάτα ψήλους στο σπίτι. Δεν έχουνε ψήλους. Σίγουρα δεν έχουν. Πάντως, ό,τι και να κάνατε, είχε θαυμάσια επίδραση στην Κλάρα. Τι έμαθα για ένα φάντασμα? Έρχεται από το επάνω παράθυρο. Όλοι φοβόμαστε να βγούμε από το δωμάτιό μας το βράδυ. Η Δεσποινής Ροτενμάιερ κλειδαμπαρώνεται. Ώστε έτσι. Εσένα σε επισκέφτηκε το φάντασμα, Χάιντι? Όχι, κύριε Σέσεμαν, και ούτε και θέλω. Μη φοβάστε, κυρίες. Ο Σέσεμαν, ο κυνηγός φαντασμάτων, είναι εδώ. Με τον ατρόμητο βοηθό μου, τον γιατρό Ρεμπού, θα το αντιμετωπίσω και θα το διώξω για πάντα από το σπίτι. Για πάντα. Μυστήριο, έτσι, γιατρέ? Δεν πιστεύετε βέβαια πως... Ότι είναι στοιχειωμένο το σπίτι? Φυσικά όχι.
αλλά κάτι παράξενο συμβαίνει. Σωστά, αλλά θα πρέπει να υπάρχει κάποια λογική εξήγηση. Ο χρόνος θα δείξει, γιατρέ. Θα δείξει. Γιατρέ Ρεμπού. Τι? Αυτό ακούστηκε από το δρόμο. Θεέ μου, είναι φάντασμα. Όχι. Είναι η Χάιντι. Ναι. Όχι, Χάιντι, όχι! Όχι! Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα, γιατρέ. Αν μιλάς για φάρμακο ή θεραπεία, όχι, λυπάμαι. Η ασθένειά της δεν υπάρχει. Έχει απλά νοσταλγία. Τότε θα πρέπει να γυρίσει σπίτι της στο βουνό. Η Κλάρα δεν θα χαρεί καθόλου με αυτό. Ναι, καθόλου. Μα γιατί? Θέλω να μείνει. Αν φύγει η Χάιντι, θα πεθάνω. Έλα τώρα. Η Χάιντι παραλίγο να σκοτωθεί εχθές. Θα ήθελες να συμβεί κάτι τέτοιο? Όχι, δεν θέλω, αλλά... Άκουσέ με, Κλάρα. Μπορείς να την επισκέφτεσαι όποτε θέλεις. Αλήθεια? Μπορώ? Ω, μπαμπά. Σου έχουμε ένα δωράκι, Χάιντι. Όχι, περίμενε μέχρι να πας στον παππού σου. Αυτός θα ξέρει τι να το κάνει. Είναι λεφτά. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Σέσεμαν. Σκέφτηκα πως αυτό θα ενδιαφέρει τον παππού σου, Χάιντι. Ένα βιβλίο. Ήσασταν όλοι τόσο καλοί μαζί μου. Δεν έχω όμως τίποτα να σας δώσω. Μια στιγμή. Ορίστε, πάρε αυτό. Για να με θυμάσαι. Δεν θα σε ξεχάσω ποτέ, Χάιντι. Θα έρθει σύντομα να με δεις. Έτσι, Κλάρα? Ο γιατρός θα φέρει την Κλάρα την Άνοιξη στο βουνό. Ναι, μόλις νιώσουν τα χιόνια. Έλα τώρα, Χάιντι. Πρέπει να προλάβουμε το τρένο. Πάμε. Αντίο, Κλάρα. Αντίο, Χάιντι. Την ξεφορτώθηκα. Αντίο. Γεια σου, Χάιντι. Αντίο. Παππού! Τι? Παππού! Η Χάιντι! Τι είναι αυτό? Ο κύριος Έσεμαν είπε ότι θα ξέρεις τι να το κάνεις.
Μήπως θες να αγοράσεις κάτι με αυτά? Όχι, όσα θέλω τα έχω εδώ. Και αυτό είναι για σένα, παππού. Από τον γιατρό Ρεμπού και τον κύριο Σέσεμαν. Φυτά του βουνού, τύπη και χρήση. Είπαν ότι θα σου αρέσει. Ναι, είχανε δίκιο. Ευχαριστώ. Λοιπόν, τι θα ήθελες να κάνεις τώρα? Να πάω να κάνω έκπληξη στον Πέτερ. Πόσο χαίρομαι. Αχ, παππού, πόσο χαίρομαι που είμαι σπίτι. Και αυτή τη φορά δεν θα αφήσω κανένα να σε πάρει. Α, εσείς. Θα ήθελα τον κύριο Σέσεμαν. Ο κύριος Σέσεμαν λείπει σε δουλειές. Πού είναι τα λεφτά μου? Αυτό το σπίτι το θεωρούσα έντιμο. Αν δεν πληρώσετε αμέσως, θα σας κάνω μήνυση. Η Χάιντι δεν εργάζεται πια στο σπίτι μας. Τι? Πού είναι? Και τα λεφτά μου? Ευτυχώς το απολύτιστο πλάσμα γύρισε στα βουνά, όπου και ανήκει. Όσο για τα λεφτά, ο κύριος Σέσεμαν της έκανε μια γενναιόδορη, θα έλεγα πολύ γενναιόδορη προσφορά. Καλημέρα σας. Προσφορά? Το παλιόπαιδο έχει τα λεφτά μου. Αυτό θα το δούμε. Χάιντι! Πέτερ! Αχ, η μεταξένια μου! Έλα, Χάιντι, πάμε! Επιτέλους ήρθες. Μου φαίνεται απίστευτο που βρίσκομαι εδώ. Έλα, πρέπει να σε γνωρίσω σε όλους. Ανυπομονώ. Ωραία. Ποιον θα γνωρίσω πρώτα? Ξέρω. Τι θα έλεγες για τη μεταξένια? Ήταν πολύ ευγενικό εκ μέρους σας να μας δεχτείτε. Κοιτάξτε, μόλις φτάσαμε στο βουνό πόσο άλλαξε. Αυτά κάνει το βουνό. Έχετε δίκιο. Νομίζω πως η μικρή Χάιντι βοήθησε σε αυτό. Είναι απίθανη. Μήπως θα μπορούσατε να μου πείτε τα ονόματα μερικών λουλουδιών? Θα είναι καλά μόνες τους λέτε. Μην ανησυχείτε. Ο Πέτερ είναι κοντά της. Ποιος είναι αυτός? Πέτερ, έλα να γνωρίσεις την Κλάρα. Γεια σας, κυρίες μου. Πέτερ, Πέτερ, είσαι καλά? Άσε, δεν βλέπεις. Γεια σου, Πέτερ. Είμαι η Κλάρα. Η Χάιντι μου έχει πει πάρα πολλά για σένα που είναι σαν να σε ξέρω. Θα πάμε για φαΐ? Ναι, έλα, Κλάρα.
Κοίτα! Πω, είναι υπέροχο. Μάλλον σε συμπαθεί. Μάλλον συμπαθεί το φαΐ. Έλα, βοήθησέ με να στρώσουμε. Θα πρέπει να μετακινήσεις την καρέκλα μου. Είσαι πολύ πιο δυνατή από τότε που ήρθες εδώ. Προσπάθησε να σηκωθείς. Έλα, θα σε βοηθήσω. Και να πέσεις τι έγινε. Το γρασίδι είναι μαλακό. Καλά. Τα κατάφερες! Τα κατάφερα! Τα κατάφερες! Ας φάμε. Θα τρέξεις πάνω κάτω το βουνό σαν το μικρό κύκνο πριν το καταλάβεις. Μάλλον θα χρειαστώ κάπως περισσότερο από αυτό. Έχουμε όλη την άνοιξη. Θα είναι πραγματικά υπέροχα. Τίποτα δεν θα μας το χαλάσει. Σωστά. Τίποτα δεν θα μας το χαλάσει. Ωραία. Γεια. Γεια. Φτάσαμε. Σταμάτα εδώ. Σταμάτα, είπα. Είναι απίστευτο πόσο δυνατή και υγιής φαίνεται η Κλάρα. Δεν είναι μόνο το βουνό. Το κατσικίσιο γάλα. Όχι μόνο το γάλα. Ποιο είναι το μυστικό άραγε? Το ξέρετε, γιατρέ. Απλά η φύση. Αυτό που τρώνε οι κατσίκες και κάνει το γάλα τους τόσο καλό. Θα σας δείξω. Αυτό κάνει, νομίζω. Και πάλι ίσως μου χρωστάνε κάτι παραπάνω. Το καπέλο μου. Τα λεφτά μου. Σταμάτα! Σταμάτα! Ξουτ! Τι έπαθες? Όχι. Τι τρέχει, Πέτερ? Πάλι έχασες τις κατσίκες σου. Είναι η τρίτη φορά σήμερα. Ας τον βοηθήσουμε να τις βρει. Πέτερ, θα ψάξουμε στη χαράδρα. Κατσικούλα, ομορφούλα. Θα γίνεις νεκρή κατσίκα αν σε πιάσω στα χέρια μου. Κάτι δεν πάει καλά. Με τα ξένια? Η καημένη κατσικούλα κόλλησε.
στην κακή γέφυρα. Τη μισώ την εξοχή. Πρέπει να τη φτάσω. Με τα ξένια είναι πολύ επικίνδυνο. Θα τα καταφέρω. Πού το βρήκες αυτό? Πώς βρέθηκε αυτό εκεί? Θεία Ντέντε! Μπράβο, Χάιντι. Τώρα φέρε μου τον φάκελο. Όχι, τα λεφτά ανήκουν στη Χάιντι. Θα δεις ότι ανήκουν σε μένα. Ο μπαμπάς τα έδωσε στη Χάιντι. Αλήθεια? Κλάρα, μη! Τα λεφτά μου! Κλάρα! Κρατήσου, Χάιντι. Έρχομαι. Πώς? Κλάρα, Δώσ' μου το χέρι σου. Συγκινητικό. Δώσε μου τα λεφτά και θα πάω να φέρω βοήθεια. όχι. Δεν πειράζει, Κλάρα. Ας τα πάρει. Δεν τα χρειάζομαι εγώ. Ορίστε, πάρτα. Το μισώ αυτό το βουνό. Τι κάνεις? Εξηγήσου! Προσπαθούσα να τη σώσω. Ανόητα παιδιά τους είπα να μην πάνε στη γέφυρα, αλλά δεν με άκουσαν. Ψέματα. Ήθελε τα λεφτά της Χάιντι. Λεφτά? Δεν ξέρω τι λέει μικρή, μάλλον έχει κάποιο πρόβλημα στο μυαλό. Γιατρέ, προσεχέ την. Πέτερ, έλα μαζί μου. Μας σκότωνε και τις δύο. Το μόνο που την ένοιαζε ήταν τα λεφτά. Οι καημένες οι μικρές τα έχουν χάσει από το φόβο. Μόνο το καπέλο μου ήθελα και το είχε πάρει η κατσίκα. Δεν υπήρχαν λεφτά. Ορίστε, αν τα λεφτά είναι το μόνο που θέλεις, πάρτα. Δεν τα θέλω. Φύγε, φύγε από το βουνό και μην ξαναγυρίσεις, άκουσες, μην ξαναγυρίσεις. Με τα ξένια, είχα ξεχάσει. Άσε, θα την φέρω εγώ. Το καπέλο μου, μήπως θα μπορούσες... Κλάρα, κοίτα ποιος ήρθε. Μπαμπά!
Κλάρα! Περπατάς! Δεν το πιστεύω. Πώς έγινε αυτό? Είναι μεγάλη ιστορία. Είναι αυτό που μας έλεγε η Χάιντι από την αρχή. Υπάρχει μαγεία στο βουνό. Η μαγεία είναι σε σένα.